Στάση μου, όταν είναι να πει δηλαδή ένα κομμάτι, μην ξεχάσετε να πείτε όλα τα λόγια, δηλαδή και έτσι όλα.
ή των Ενίδων. Τους προτείνω σε εχθρούς μου να γλυκάνουν. Το χειρισμό των φίλων να πικράνουν. Έτσι επιδράς από μια γνώμη σε άλλη. Κι όπως σου, πολύ αγαπάς εκθρέβεσαι. Το ξέρεις πως τους τώρα έχει τους νόμους μου και εμένα. Στο άδειτό σου αυτή μας ένταση Κασάνδρα. Και από τους άλλους κανείς δεν είπε λέξη. Κι όμως, εσύ τους έδωσες τη νίκη. Μα τώρα εγώ ήθελα να τους τιμωρήσω. Πολύ καλά. Μα πες μου, με ποιον τρόπο? Το χειρισμό τους θέλω να χαλάσω. Τώρα, εδώ στεριά, είμαι σοφέλα. Όταν για την πατρίδα θα αρμενήσουν, θα μολύσει νεροποντίνοπλες. Χαλάζει, ανεμική, σκοτάδι μαύρο, και σε μένα θα δώσεις το πελέκι για να πιω τα καράβια τους. Και εσύ, σαν θα περνούν το Αιγαίο το Μεσοπέλαγο, θα σηκώσεις κύματα βουνά, με μουγκριτά καιρόφυλλα, ώσπου ο κάποιος του καφηρέα κουφάλια να γεννήσει. Και έτσι να μάθουν άλλοτε να σέβονται στον όσο θα και τους δικούς μου. Η χάρη θα σου γίνει. Τα πολλά λαγιά περισσεύω. Θα ταράξω σε θέμελα το Αιγαίο και θα χορτάσουν από πνιγμένους κάπου και κρέμει των νησιών και του καφηρέου. Πήγαινε τώρα στον νερό, να πάρεις από τα χιλιά του πατρός στο στροπελέκι και ύστερα περίμενα να λύσουν εκεί τα παλαμάρια τους. Μωρός από κούσερε πολιτείες και ρημάς ναούς, ιερά και τάφους, γιατί δεν άρθει για αυτονού η σειρά. Κακομοίρα, από χάμωνα σήκωσε το κεφάλι μου. Στυλός. Η τρία δεν υπάρχει. Δεν κοιτάμε την πίτα. Δεν είσαι Κοιτάμε μπροστά. Όλες. Υποτάξους της μοίρας τα λάγματα. Όπου θέλει ασυσύρει το ρεύμα και όπου θέλει ο καιρός. Συφορά μου. Μα τι πρώτα να κλάψω. Όλα τα χάσα. Την πατρίδα, τα τέκνα, τον άντρα μου. Όλα στάχτη. Όλα τίποτα. Ας μπορούσα να σαλέψω λιγάκι στη ράχη. Από τώρα μου στ' άλλο πλευρό. Σαν τη βάρκα στον πέλαγο. Και ο θρήνος σας κρατάει το ρυθμό. Αχ, συμφορά μου. Σκλάβα με πάλι στα ξένα. Αχ, το κονταρομάχο του δρόμου, γυναίκες, κορίτσια που θα μείνετε αστεφάνωτα. Να! Καίγεται η πατρίδα μας. Κλάψτε την με την καρδιά σας. Μαζί σας κι εγώ σαν πλωσομάνα θα σκούψω. Ενώ παλιότερα, στηριγμένη στη βασιλιά του Σκύπτρο, τους χώρους πρώτοι εγώ αρχινούσα χτυπώντας με το πόδι το ρυθμό για τον Θεό τη δόξα. Γιατί σκούζεσαι κάτι και κλαις, τι καινούργιο κακό να σε βρήκε, γιατί φτάνουν ως πίσω τα κλάματα και σπαράζεται φόβο η καρδιά μου. Στα καράβια οι οχτροί τα κουπιά χερακώνουν να φύγουν. Αχ, αλίμονο, τι στο χάζονται, που θα με σίγουρος να γύρεις στα ξένα. Δεν το ξέρω. Απ' το κακό στο χειρότερο όλα. Έξω δείτε γυναίκες της Τρίας, για να δείτε φτωχές τι σας μένετε. Παθώνουν τα κλάματα εμάς, τρομαγμένη τάξη στα κύθα. Για να μάθω από σένα την ίδια, αναπόφαση πήραμε να σπάξουν οι αδίκες. Γιατί βλέπω και πιάνουν τα κουμπιά τους να φύγουν. Αχ, παιδί μου, ήρθα σύναυλα εδώ και η ψυχή μου σπαράζει από τη φρίκη. Ούτε κήρυκας βγήκε να πει, κι αν δεν θα είναι το κόμμα φυσικά. Θα το πει σε λιγάκι ο λαχλός. Αχ, αλίμονο, αλή, ποιος αλήτης ή ποιος Θεσσαλιώτης, ποιος νησιώτης σε μένα την άραχλη, θα με σύρει μακριά από τα πατρίδα. Μα κι εγώ, γριά γυναίκα,
Σε ποια χώρα, ποια νύφαμε σκλάβα. Σαν τον αέρα του Κυφίλακα πλανιέται. Σαν ονειροφάντασμα. Με δεμένη κοινωνία. Τι βοηθιέρισε να κάνω. Μωροντέ θα τα τρέχω. Εγώ, που ήμουν αντιστρίας η πρώτη. Έρχεται ματατοφόρο στο ναό. Άσχημα να βλέπετε. Τι μαύρο μήνυμα να φέρει. Σκλάβες θα μας συμπνώνουν που παίρνουν τη χώρα. Εκάδε θα με ξέρεις. Είμαι ο Ταλτήριος. Φέρνω μετά το σημάδι από την γάμμα. Από γέροντα να με το φοβερό μαντάτο. Κληρωθήκατε. Πάρει. Αυτό φοβόσουν. Σε ποια πολιτεία Θεσσαλονίκη, της Φίαση και της χώρας των βιωτών να μας πάτε σκλάβες. Παίρνει από μιαν ο κάθε πολεμάρχος. Και ποια σε ποιον έχει, πες μου. Ρώτα με. Χωριστά για καθημερινά στάση. Αγαπημένο του σκλάβου με τα σάντρα. Σε ποιον έχει αφένει. Δίχως κλήρωτη διάλεξη ο γαμμένος μας. Για να τη δώσει ολοζωή σκλάβα στην κλειδαρνίστρα. Όχι, μα για δικιά του δεν έχει. Πώς. Την παρθένα που της είχε ορίσει ο Χρυσομάλης ο Φίγος, να μένει πάντα πάρθενη αζευγάρωτη. Έρωτα στην καρδιά τον εσαγίδευσε για τη θεοφόρα μάτισα παρθένα. Πέτα κόρη μου κάτω μακριά. Του ναού τα κλειδιά των παλιών σου τα στεφάνια τις άσπρες κορδέλες. Καλότυχη που βασιλιά στην πεντεομονή του. Και που είναι εκείνη που στενά μαθάσατε τα χέρια. Την Πολυσένη λες, ή κάμια άλλη. Αυτή, κι αν την έδωσε ο πλήρως. Να φροντίσει τον τάφο του Αχιλλέα. Αλλημονό της, δούλα την εγέννησα, την νόμη και συνήθεια των Ελλήνων άνθρωπα. Μη χολοσκάς, την ησυχία της παιδιά. Τι θες να πεις, βλέπει τον ήλιο ακόμα. Λίγος από τα βάσανα του κόσμου. Και η δυστυχία ντρομάκι, σε ποιον έμαχε η τότε. Η αξία γυναίκα του εκτοράμου του Κουδαρμά. Κι αυτή είναι, δίχως κλείω την εμπειρία και αληθή του Αχιλλέου Αγίος Νεοπτόλεμος. Και ποιον εγώ οι γερόντες θα υπηρετώ. Του βασιλιά Οδυσσέα μαύρη. Κλάβα με το αντίτησες. Έπεσα κούλα στο πιο μεσημένο άντρα. Άπιστο αμυντική. Γλώσσα δίδυμη. Ό,τι λέει το ξελέει και την αγάπη τη γυρνά σε μίσου σκέφτα. Πάω χαμένη. Μου λέγει ο πιο μικρός και ο πιο μάλλος κρύος. Βασίλισσά μου, το μάθες ποιος θα αναφέρει σου. Μα εμείς κι αν δεν θα λάβουμε. Γρήγορα, φέρτε μου ίσο την Κασάνδρα. Τη βλέπω. Φλόγα μέσα στην καλύβα. Τι τρέχει. Ανοίχτε. Έτοτε σαν να δούμε εδώ με τον κλεφτή. Φωτιά δεν είναι. Μάνιας η Κασάνδρα μου και πήρε δρόμο κατά το τρεχάλα. Σήκω. Μέχεσαι. Θα γιάσει της λαμπάδας μου το φως στα μοιρό ναό του φίλου. Χαίρε ημένε, βασιλιά. Ο γαμπρός μακαρισμένος και μακαρισμένη νύχη. Όχι, μηνυμένε. Αν εσύ καλή μου μάνα κλαις και δένεσαι, που χάνεις άντρα και πατρίδα σου, τώρα εγώ στο γάμο μου, φλόγα ανάβω και στη δίνω σένα ημένε. Σένα εκάτι. Χτύπανάρε το ποδάρι. Χόρευε και βάδευε, όπως τα καλά τα χρόνια στο παλάτι του γονιού. Άγιος ο μωρός ετούτος. Πρώτος είδε τον Οφίδε, στο δαφνό σου του ναού σου να τιμήσεις την καλή σου την ιέρεια. Χόρευε ρυθμικά. Και εσύ, μανούλα, κλαφογύριζε μαζί μου με ποδάρι ανάλαφρο. Κι όλες,
Με χαρούμενα τραγούδια τραγουδάτε με γυναίκες. Άξιο λαμπρό παντρεύομαι. Βασίλισσα, τη ξόδερη σου που εξυπηρέτησε με τη φόρα που έχει στον Ελλήνο που θα πέσει στο στρατόπεδο. Αχ, παιδί μου, δώσ' μου την θάλα. Δεν μπορείς τη φλόγα να κρατάς μανιασμένη. Οι δυστυχίες δεν σε πρόσπεψαν κιόλου, αν τα έλεγες. Μάνα, την νικηφόρα κεφαλή μου Στεφάνος έτει και μαζί μου βέβαια. Βασιλικός ο γάμος της κόρης και με πεζόρις πρόχνε ανεμοαπρόθυμο πηγαίνει. Αλλά αν υπάρχει Απόλλωνας, θα κάνει ο γάμος ο δικός μου στον πενεμένο βασιλιά Αγαμέμνονα. Χειρότερο κακό και της Ελένης. Θα τον σκοτώσω και θα του ρημάξω το ναρκωτικό για να εκδικηθώ πατέρα μου και αδέρφια. Δεν θα κάνω λόγο για τα άλλα τρομερά που έρχονται, για το πελέτη που θα πέσει πάνω στο λαιμό το δικό μου τρελονού, για μάνα σκοτωμό που αιτία αυτόν ο γάμος του. Τα 30 βασιλίκη θα το ξεθεμελιώσω, για να αποδείξω πως είναι πιο καλό ότι η δικιά μας η πατρίδα παρά η δικιά της χώρα. Κι αν είμαι μανιασμένη και θεοφόρα, θα βγω για λίγο από την εξαλλοσύνη μου. Αυτή, για μια γυναίκα, για έναν έρωτα, για την Ελένη που πέσανε χιλιάδες. Και ο σοφός αρχηγός τους, ό,τι πιότερο αγάπαγε, το παιδί του και το σπίτι του, μόνο μιας τα θυσίασε, για ό,τι πιότερο μισούσε, για τη γυναίκα του αδελφού του, που μοναχή της το έσκασε, δεν κλέφτηκε. Μοναχή της το έσκασε, δεν κλέφτηκε. Φτασμένοι στους καμάτους τα γνωγιάλια, οι Έλληνες δεν πεθαίνουν για να σώσουν την πατρικιά τους γη. Και δεν ξανάγια τα παιδιά τους. Και δεν τους αβανώσαν τα χέρια της γυναίκας τους. Μα κοίτονται στη ξένη γη. Μα οι δικοί μας πεθαίναν πρώτα γιατί υπάρχει δημιότερο στον κόσμο. Για την πατρίδα. Και ύστερα, όσοι πέφταν κονταχτυπημένοι, τους έφεραν στο σπίτι αγαπημένοι τους. Και αυτοί, αφού τους αβανώναν με τα χέρια τους, στη γη την πατρικιά τους παραχώναν. Και οι γλιτωμένοι του πολέμου ζούσαν την κάθε μέρα σπίτι. Συντροφιά με τη γυναίκα, τα παιδιά τους. Τέτοια χάρη κανείς εχθρός με αυτή την είχε. Σε πονούν του ευτοράσου τα ιστερνά. Να μην ξεχνάς πως ήταν το πρώτο παλικάρι. Ο ερχομός των Ελλήνων τον ανάμειξε. Χωρίς αυτούς, η αξία του θα χανόταν. Κι αν δεν έκλεβε ο Πάρης την Ελένη, κανείς την ύπαρξή του δεν θα μάθαινε. Οι γνωστικοί μισούνε τους πολέμους. Μα αν ξεσπάσουν άθελα, μεγάλη τιμή λογιάει ο θάνατος για την πατρίδα και ντροπή η δηλία. Μην κλαις λοιπόν, Μανούλα, τις συμφορές της χώρας μας και τα πικρά μου στέφανα. Αυτά δεν αφανίσουν από τον κόσμο, όσους πολύ μισούμε εγώ κι εσύ. Ορίστε, τον Πανελλήνων ο Πρωτάρχος, ο μέγας και πολύς ευρυγωγιός του Ατρέα, πήγε Γρηγιάννης Ιατέρη, ερωτοχτυπημένος μια μενάδα. Έλα τώρα να σηκώσει τον βασιλιά μας όμορφη και φούλα. Και εσύ θα πας στο γιο του να έρθει από τη συμπληρεύση. Να, δούλος μια φορά και τον υπεύθυνοι, όσοι έχουν του κήρυκα τον τίτλο, τα συγχαμένα πλάστατα που κάνουν τα θελήματα πόλεων τυράννων. Λες πως θα πάει η μάνα μου δουλεύει στην Οδυσσέα το παλάτι. Μάθος μας, που έχει δώσει τον λόγο του Απόλλωνα, πως εδώ θα πεθάνει. Δεν μιλώ για τα άλλα που θα πάθουν. Και Οδυσσέας ο δυστυχής δεν ξέρει τι μένεται. 10 χρόνια θα κάνει να φτάσει μοναχός του στο φτιάκι. Πέρα στα στενά περάσματα της Σικελίας θα καρτεράει χάρητη. Πιο πέρα ο μορφωμός Κύκλοπας, η μαγισσέ Κύκλη, που κακιά με το μορφόλι σε βουρούνι τον άνθρωπο. Ναυάγια στα πέλα με τα αρμυρά, λωτούφιο τότης λιχνοσύνης. Και για να συντομεύω, θα κατεβεί στον άδειο ζωντανό. Γρήγορα, περπάτα, πάμε να ταπώσουμε στον άδειο το γαμπρό.
μας έχει αποχαλάσει. Στην απελπισιά μας υπήρχε από εσάς ελαιοζητάτε. Αχ, παιδί μου, Κασάνδρα, συντρόφισα τον Θεό στα μαχαίματά τους. Τώρα σ' αποτελειώνουν τα βαριά χτυπήματα της μοίρας. Η τιμή σου θα χαθεί. Και εσύ που να είσαι τώρα πολύ ξένη. Και αντί να ανασηκώνομαι την τόφη τους. Κάτω αφήστε με να πέσω να πεθάνω στα δάκρυά μου πνιγμένη. Πολύ δάκρυα τον όνειροσα. Κλάψε μυρολόγο. Κλάψε της πατρίδας μου το μικρό επικίνδυνο. Πρώτα, καταργέμαι το τετράτρο παλαιοβόξου που με αυτό σκλαβώθηκαν. Οι Θεοί το παράτησαν έξω από την πύλη μας. Και ο λαός της Τρίας πάνω στα κουτιά του κουτούς. Μπρος εμείς, οι λυτωμένοι του πολέμου, να το πάμε μέσα στην πόλη μας σε τούτο, της θεάς το ιερό αφιέρωμα. Κι όλο τους ψυχομένοι τρέχανε στις πύλες, για να δουν το αρνητικό δώρο, το γεμάτο πολεμάτο, της πατρίδας μου όλεθρο. μέχρι φτάσει μια κοντρέστα. Και σαν ομονάρο, ως της Αθηνάς το σύνοδο. Πάνω στη χαρά του πόπου, πλάκωσε η μαύρη νύχτα. Τότε οι φυγικές λογέρες νικητήρια χορηγούσαν. Κι όλα τα κορίτσια αρχίσαν το χορό και το τραγούδι.
τα λόγια του Πανθήλιου. Την είδα με τα μάτια μου και έτρεξα γρήγορα να τη σκεπάσω κλαίγοντας. Χοντρά. Πάει. Γλύκωσαν εκεί. Ο θάνατος της καλύτερος από τη ζωή. Ίδια δεν είναι ο θάνατος και η ζήση. Η ζήση ελπίδα. Αφανισμός ο χάρος. Μάνα, σωστός δεν είναι αυτός ο λόγος. Άκου και εμένα και παρηγορήσου. Το να μην έχεις γεννηθεί είναι απαράλλακτο με το να έχεις πεθάνει. Προτιμότερος ο θάνατος από την κακιά ζωή, γιατί δεν νιώθουν πόνο οι πεθαμένοι. Και τώρα οι πολυξένοι σου είναι επειδή δεν νιώθουν καθηγά της πεθυμένα. Όμοιες σαν να μην ήταν γεννημένα. Κι εγώ, που το όνειρό μου έχω πετύχει να έχω όνομα καλό και τιμημένο, όμως την ευτυχία δεν τη βρήκα. Όλες τις αρετές που από παλιά πρέπει να έχει η καλή νοικοκυρά πάσχιζα να τις έχω. Μπροστά στον άντρα μου μιλιά δεν είχα. Γλυκοπρόσωποι πάντα ήξερα πού ο λόγος του περνά και πού ο δικός μου. Και η φήμη όλων αυτών των χαρισμάτων μου έφτασε μέχρι το στρατό των Αθηνιών. Αυτό ήταν ο χαμός μου. Όταν με έπιασαν, ζήτησε να με πάρει το Αχιλλαίο και βολιός γυναίκα, να δουλεύω στο σπίτι των φωνιάδων μας. Να βγάλω από τη σκέψη μου τον έκτορα και ανοίξω την καρδιά μου στον τωρινό, προδίνω την πεθαμένη αγάπη μου. Αν μισήσω τον τωρινό, κι αυτός θα με μεσήσει. Και εσύ έκτορά μου δεν υπάρχεις πια, και σκλάβα με παρκάνουν για την Ελλάδα εμένα. Λοιπόν, δεν βρίσκεις τώρα το χαμό της πολυξένης σου μικρότερο κακό από το δικό μου. Ενώ όλοι οι άνθρωποι έχουν την ελπίδα, εγώ καμιά δεν έχω. Πως θα ειδώ άσχημη μέρα κάποτες. Εγώ ποτέ δεν πήγα στη χαρά. Ό,τι ξέρω το χώρο σου ένα από άλλος, η ζωγραφιά ενωμένη. Οι ναύτες όταν βρεθούνε σε φουρτούνα μέτρια τρέχουν απάνω κάτω σάρμενα τιμών και τα νερά τα διάζουν. Αν σαν τύχη να ταράζεται ο πόντος από τα θέμελα, αφήνοντας τη μοίρα, όπως τους πάει ο μελεσμένος άνεμος. Και εγώ μου δέθηκε η γλώσσα τα πολλά του θύματα και αμήλικη αμολέμενη κειμένη από το μίσος των Θεών. Και εσύ, καλό παιδί, πάψε το κλάμα για το χαμό του αντρός σου. Δεν μπορείς με τα δάκρυά σου πίσω να τον φέρεις. Μόνο φρόντιζε τώρα εδώ και μπρος να σέβεσαι τον τωρινό σου αφέντη και με τρόπους καλούς να τον κερδίσεις. Θα ευχαριστήσεις όσους αγαπάνε και το γιου του γόρι. Θα μπορέσεις να καταστήσεις για καλό μεγάλο της πατρίδας. Τι κάποια από τα παιδιά του θα ξαναχτίσει κάποτε στην τρία μεγάλησα και πρώτα. Την μέρα που έφερα, την πρώτη πανεπιστήμια της Τρίας, ήμουν θυμός της. Άθελά να σου φέρνω την ομόφωνη απόφαση στην αρχηγό Ελλήνου. Λέγε, κακός είναι ο πρόλογος σου. Αυτός το παιδί, πώς να σου το πω. Θα μας κολλήσουν. Άλλον θα έχει αφέντη. Ποτέ κανένας δεν θα το αφεντεύσει. Θα μείνει εδώ της Τρίας από Μινάρη. Πιστάζω να σου πω την αλήθεια. Καλός ο πιστασμός σου. Αλλά το μήνυμα. Μάθε το. Θα σκοτώσω το παιδί σου. Συμφορά μου. Χειρότερη από το γάμο. Νίκη συγγνώμη του Θησέα. Να μην μεγαλώσει το γιο του έτσι πατέρα. Ίδια να πάθει και ο δικός του γιος. Θα τον πετάξουν πάνω από το κάστρο. Ό,τι και να γίνει ρίξουν μυαλωμένοι. Μη σφίγγεις το παιδί σου, αλλά αξιόπρεπα παραδώσου στη μοίρα. Σκέψου. Και πατρίδα και άντρα τάχασες, κι είσαι σκλάβο. Και εμείς πολλοί, εσύ μία, με όλους μας να τα βάλεις δεν μπορείς. Γι' αυτό μην αντιστέκεσαι το αδίκο και μην καταργέσαι τους αρχίτες. Κράτα τη γλώσσα σου, γιατί θα σου αρνηθούν το λείψανο να θάψεις και λείπεις καμιά να σου πεις. Αγόρι μου, ανακοινένα. Σε παίρνω με την ώρα σου, πριν να σε σκοτώσω. Ανάθεμά σας οι φορτισμένοι γάμοι μου και αγάπης,
να φύγει σου η ψυχούλα. Ανώφελοι φροντίδες μου δικόμουν. Και τώρα την μανούλα σου, στέλνει η φορά σου. Φίλησέ μου και σφίξουμε τα δυο σου χεράκια στο λαιμό και κόλλα τα χεράκια σου στο χείλη. Αχ, Έλληνες, απάνθρωπων βασάνων εφεμένες, τα θώο το μωρό τι θέλει με σκοτώνεται. Αχ, Ελένη, εσύ του διαδέχεις εφήτρο. Οι πατέρες σου είναι πολλοί. Χάρης, δαίμονας και μίσος και πόνος κι όλες οι πηγές του κόσμου. Δεν μπορεί να σε γέννεις ενωδίας. Στρίγλα κακιά για μας και τους δικούς σου. Στον άνθρωπο, με τα γλυκά σου μάτια ρημάχτηκαν η εξακουστή μας κάμπη. Να, πάρτε το. Τραβάτε και γκρεμίστε το για να χαρεί η ψυχή σας. Το καμό μας η αθάνατη με φέρει. Δεν μπορώ να σώσω το παιδί μου από τον θάνατο. Πάρτε μου και με ένα τάθλο κορμί μου και πετάχτε το μέσα στο καράβι. Δύστιχη Τρία, χιλιάδες άνθρωποι σου σκοτώθηκαν για μια κακή γυναίκα. Άσε τώρα, παιδί, την αγκάλη της φτωχιάς σου μανούλας, να λένες ψηλά, στο στεφάνι του κάστρου των προδόνων σου, εκεί πιστεύεις σου να αφήσεις νοούλα. Έτσι θέλει τον Ελλήνων κρίση. Πάτε το. Τα τέτοια μηνύματα να τα φέρουν μονάχα σκληρότερα. Δίχως μίληση άνθρωποι. Όχι εγώ. Τελαμόνα, βασιλιά της Σαλαμίνας, ήρθε στα παλιά τα χρόνια στην πατρίδα μας εδώ την Τρία. Η Δουργάτορας της δόξας, να τους στην πατρίδα μας τη μαύρη. Ο Ηρακλής μαγεσμένος ήρθε με το λαφρευτό το δοξάνο. Και φωτιά κοκκινόφλεγγη ανάβοντας, τάκαψε τα ωραία παιδιά. Και έτσι, 2 φορές θυμάσατε την Τρία, τα κοντάρια των Ελλήνων. Δεν μπορώ να βοηθήσω. Να κάνω. Μοναχά από το κεφάλι, αυτό μόνο κάνει. Να πλέω την πατρίδα και να σου πω το σένα. Yeah.
Χαίρε, λόγα καλύπτει και του ίδιου. Σήμερα, εδώ, στα χέρια μου, θα πέσει η Ελένη. Είμαι πολύ παθοσμένη έλαος μαζί με τη φρουρά μου. Εδώ στην Τρία δεν έχω όπως άλλα τη γυναίκα μου, παρά να χτυπήσω αυτόν τον άνεμο που την έβλεψε μέσα από το σπίτι μου. Τον τιμώρησε αυτόν και τη χώρα του, το λικό κοντάρι και οι θεοί. Και τώρα ήρθα να πάρω τη σπάτια της. Προτιμώ να μην λέω το όνομά της. Την έχουν εκεί μέσα με τις άλλες εχμάλωτες, και αυτή τη σκλαβώσα μου την επαραδώσα να την κάνω ό,τι θέλησω. Να την θαραπώσω ή να την πάρω πίσω στην πατρίδα. Και αποφάσισα. Εδώ δεν την πειράζω. Μα θα την ανεβάσω στο καράβι και περνώντας το πελάο θα την φέρω στο πολυνικό, για να την δώσω σε εκείνους που οι δικοί τους σκοτώθηκαν οι αχάλιπτες, να την ετοιμωρήσουν. Εμπρός, παιδιά, αρπάξτε την καπούκα από τα μαλλιά και φέρτε την εδώ. Και άμα φυσήξει πρίμος, θα την πάμε στην Ελλάδα. Όπου κρατάς την φύση και σε κρατά, όποιος και να είσαι. Η βία συνόμως φυσικός συνούσε προς κοινό. Ακολουθώντας την πορεία σου ανάπτυξη, ποιος ρυθμίζεις πάντα για τη μοίρα των ανθρώπων. Πρωτακούω τέτοια παραξενική. Τι τρέχει. Κι εγώ μαζί σου συμφωνώ, Μενέλε, να τη σκοτώσεις. Όμως να μην γυρίσεις να τη δεις, γιατί θα πόνει και να τρώνε τα μάτια. Γκρέμεις οι πολιτείες και σπίτια καίει. Γητεύτρα κατά μάχητη. Την ξέρουμε. Κι εγώ, κι εσύ, κι όλοι οι παθοί του κόσμου. Με τη βία με σέρνουν και με τραβούν οι δορυφόροι σου έξω. Καταλαβαίνω. Με μισείς. Μα θα ήθελα να ξέρω ποια απόφαση πήρατε για τη ζωή μου οι Έλληνες και εσύ. Ο στρατός σε παράδοσε ζητά σε μένα να σε σκοτώσω. Που μ' αντίμασες. Μπορώ να την γνωρίσω. Ο θάνατός μου θα είναι μεγάλη αδικία να με σκοτώσεις. Εδώ δεν ήρθε ακουβέντες. Μόνο να σε σκοτώσω. Βασιλιά του Φέτη, ας μην πεθάνει αναπολόγητη. Όμως δώσ' μου εμένα την άδεια να απαντήσω. Δεν ξέρεις τι κακό μας έχει κάνει τους προαλήτες. Και άμα λογαριάσεις τα δικά μας μαζί με τα δικά σου, τίποτα δεν τη σώζει από το θάνατο. Χασομερά μου. Αν όμως επιμένει να μιλήσει, θα κάνω αυτή τη χάρη σε σένα και όχι σε αυτήν. Και ας το ξέρει. Το ξέρω. Κι αν τα πω καλά κι αν όχι, εσύ δεν θα δεχτείς να μου απαντήσεις. Από μίσους. Μα εγώ θα ξετινάξω μια τις κατηγορίες που θα μου έλεγες αν μιλούσες. Λοιπόν, η πρώτη αιτία των κακών είναι τούτη εδώ που γέννησε το Βάρη και κατόπιν ο Γεροπλίαμος, που το μωρό δεν έπληξε να αυτός οχολιεύτηκε πως δαυλώνε γέννησε κουφάκι και την πατρίδα του και μένα. Κι άκουσε τώρα το από εδώ και πέρα. Της ομορφιάς τους βάλανε οι θέσεις και τον Βάρη. Τούταξε η παλάδα μπροστά στον φλιγό να κατακτήσει την Ελλάδα. Μα Ήρα, θα σε κάνω βασιλιά της Ασίας και της Ευρώπης. Η Αφροδίτη, του κορμιού μου ημολογώντας το θαύμα του το χάριζε, αν σ' αυτήν της ομορφιάς προσφέρει το μισό μου. Και τώρα να λογίσει το επακόλουθο. Κέρδισε η Αφροδίτη. Κι έτσι ο νέος μου γάμος έσωσε την Ελλάδα. Δεν την πήραμε με το κοντάρι τίγανη βάρβαρη και δεν σκλαβώσαμε τον γάμο της. Κι όμως, κι αν εσείς σωθήκατε, εγώ πουλήθηκα. Κι όχι εγώ, η ομορφιά μου. Κι όλοι τώρα με πλαστιμάνε αντί να μου φορέσουν στεφανέλη νομοσύνη στο κεφάλι. Θα πεις δεν μπαίνω στην ουσία. Δεν είπα πως έφυγα από το σπίτι σου κρυφά. Είχε βοηθό μεγάλη χάρη δεν θα μας κλείσει. Πες τον πάρει αν θες η Αλέξανδρα. Κι αν άξιος εσύ τον άφησες στο σπίτι μονάχο του με μένα και βαρκάρετε σε ένα καράβι για την Κρήτη αρμένησες. Ας είναι. Τώρα εμένα θα ρωτήσω και εσένα.
Τιμώρησε την Αφροδίτη και δείξω από τον Δία πιο δυνατός που όλους τους αθάνατους εξουσιάζει να είναι σκλάβος του ποινής. Συμπάθημα. Τι δεν μπορούσε αντίσταση να κάνει. Αλλά ίσως να αντιλέξεις και με το τίτλο σου. Όταν πέθανε ο Πάρης και τον σκέπασε η Μαυρική, γιατί δεν κατέπεσε να καταφύγω στα δικά μας πλοία. Πολλές φορές προσπάθησα. Και μάρτυρες του κάσου φωτοφύλακες που με έπιασε πολλές φορές έξω να προσπαθώ να ξεπιστήσω με στην κοιλιά. Μα τότε άλλος άντρας, ο Δίφωβος, με προσταγιό με πήρε η γυναίκα του παρά την γνώμη των πολλών. Ως τώρα θα με σκοτώσεις δίκαια με το χέρι σου, αφού με έκλεψε ο Πάρης άθελά μου, και αντί για νικητήρια πλέον ήμουσες την πατρίδα σκλάβα σύγκριτα. Βασίλισσα, υπεράσπισε τη χώρα σου. Χάλασε την πέμπτη της Γαλήθας που ξέρει να λέει καλά η καπούτα. Γλώσσα, βολερή. Θα υπερασπίσω πρώτα τις θέες να φανεί τη μεγάλη ψεύτρα εκείνη. Όχι τόσο απλοϊκές παραδακύρα, ώστε να τα πουλήσουν τα βασίλειά τους Αθήνα κι Άρgos και να τα σκλαβώσουν για ένα τίποτα, οι βάρβαροι Ασιάτες. Δεν ήρθαν στο βουνό της Ήδης τάχα να παραβγούν στην ομορφιά, παρά να παίξουν. Τι την έπιασε την ήρα να θέλει τα πρωτεία, μήπως να πάρει άλλον άντρα, πιο δυνατό από το Δία. Μην η Παλάδα ξαφνικά τσιμπήθηκε και ορέχτηκε πατριά από ωραίο Θεό, αυτή που ζήτησε από το Δία πατέρα της να μένει πάντα πάρθενια ζευγάρωτη. Μη ζητάς να αποδείξεις τόσο άμυαλες τρεις αθάνατες. Πας να κουκουλώσεις τις ντροπές τις δικές σου. Δεν γελιόμαστε. Κι όσα λες για την Αφροδίτη είναι για γέλια. Πως αυτή σου τον έφερε τον γιο μου στο σπίτι σου. Λες και δεν θα μπορούσε μένοντας στον ουρανό της ήσυχα και εσένα και τη σπαρτιά της να σας φέρει στην τρία. Το παλικάρι μου ήταν ομορφόπεδο και σαν το είδες άξαφνα καλάβωσες. Τον είδες με την βάρβαρη στολή του να λάβει στο χρυσάφι και θα μόθηκε το μυαλό σου. Μικρή και φτωχικιά σου φάνηκε η Σπάρτη και φαντάστηκες πως τον φρυγόν την πολιτεία ποτάμι τρέχει με τα μαλάματα και θα έχεις να ξοδεύεις ευλόγια όσο θέλεις. Το σπίτι κονταντρό σου δεν σε χώραγε. Βασίλη. Λες ακόμη πως έκλεψε ο γιος μου με το στανιό. Ξεφώνησες καθόλου. Ποιος σε άκουσε μέσα στη Σπάρτη. Κι όμως ήταν εκεί τα δυο σου τα αδέρφια. Ο Κάστορας που πολυδέχτηκες, παλικάρια ψόφινα. Δεν είχαν γίνει ακόμα στα διαδίκτυα. Ύστερα εδώ, στην Τρία, σε πήραν κατά πόδια οι γήτες και κοινάγονταν ο πόλεμος. Σαν μαθαίναμε του Μενελάου νίκες, τον περνούσες για να ζήλαγε ο γιος μου που είχε αδεραστεί του άντρα γενναίου. Και όταν η μάχη έγινε κατεδόθη, για να άξιο άντρα τον κατηγορούσες. Το έχεις δίποτο, μοναχά την τύχη λογάριασες. Την αρέσει καθόλου. Και λες ακόμα, απ' τα ψηλά του κάστρου πάσχιζες να ξεφύγεις στα σκηνιά, οι αφαίρετα κρατούμενοι. Ποιος έγινε να θέλεις τη φιλιά να κρεμαστείς, να πονάς το μαχαίρι να σφαγίσει. Αυτό κάνει η φιλότιμη γυναίκα από τον πρώτο της άντρα του θυμά. Κόρη μου φεύγω. Τα παιδιά μου θα έχουν άλλες γυναίκες. Σένα θα σε στείλω κρυφά στα ελληνικά σου τα καράβια, να πάψει ο πόλεμος Ασίας Ελλάδας. Τα έλεγα, μα δεν άκουγες. Στου πάρει το παλάτι σου να τρώει και καλύτερη. Κι οι βάρβαροι σκυφτά σε προσκυνούσαν. Και τώρα,
Στολισμένη και βαμμένη βγαίνεις μπροστά στον ήλιο και στον άντρα σου ο πλάσμας χαμένο. Το σωστό θα ήταν να έρθεις εδώ που είναι ερωτημένη, με μαλλιά ξουρισμένα σαν λαδούλα και ταπεινή και τρέμοντας του φόβου, μετανιωμένη κι έτσι να αναφρώσεις τα βαριά σου τα κρίματα σου τώρα. Κι άκουμε νέα που θα καταλήξω. Αν θέλεις να τον ψάσεις στην Ελλάδα, σκότωσέ την. Αυτό ζητάει η τιμή σου. Σκότωσέ την, Μενέλα. Το ζητάνε τη δικιά σου τιμή και των προγόνων σου. Μη σε κακολογήσουν στην Ελλάδα πως εσύ τον πολέμανο δύο μέρες εδίλιας μπροστά σε μια γυναίκα. Σκότωσέ την. Σύμφωνο σου. Θέλει να της έπια από τον κόν σπίτια των ξένων. Και ας λέει πως την επλάνεψε η Αφροδίτη. Να παραστήσει πάει το ανίδιο αυτή. Περπάτα μπρος, θα πετροβοληθείς, για να πληρώσεις με το θάνατό σου. Δώσω σε λίγη ώρα βάσανα χρόνο. Μάθε το, δεν τροπιάζεται ο Μενέλαος. Όχι. Πέφτω στα γόνατα. Μη μου φορτώνεις τον χρόνο του φταίξιμου. Τους συμπολεμιστάτες σου, Μενέλα, μην προδώσεις. Τους σκότωσε λετούτη. Αυτούς και τα παιδιά τους σε δική σου. Η ερώτησά μου φτάνει. Δεν αλλάζω τη γνώμη μου και η σαφωνική μου τραβάτιση στο πλοίο περιμένει. Μην πεις μαζί τους που είναι πέρα. Πας και είναι τώρα πιο βαριά από πριν. Όπου αγαπά πολύ ξανά κυλάει. Και όπου αγαπιέται, ανάγκη να το αξίζει. Θα γίνει αυτό που λες. Στο ίδιο καράβι μαζί μου δεν θα μπει. Καλή σου η σκέψη. Και άμα φτάσουμε κάτω, θα πεθάνει το χειρότερο θάνατο, όπως ταιριάζει. Έτσι το λοιπόν Οδεία, άσχυλα να παρέδωσε στους εχθρούς μας τους αργίτες, τους ιερούς ναούς της Τρίας, το γερό μας Ελευθέρη και την ξεφόρα τάση. Πάνε τα σπαρτά σου τώρα στους θεώνα πανηγύρια. Αχ, πως θα ήθελα να ξέρω, ουρανό βρώνε πατέρα, αν τα σκέφτεις όλα τούτα. Βλέποντας την δόλια Τρία, με δικαίνουν τον εκπλώκης. Πλάγεται η ψυχή σου
φέρνουν τώρα το λείψανο. Κάπου. Ένα καράβι. Το φόρτωσε τα λάφια ο γιος του Αχιλλέα και όπου να ανεβάζει πλώρη για τη ευθεία στα προγιάλια. Μαζί του πήρε την αγρομάχη ο Νεοπτόλεμος. Πώς έγλαψε όταν την είδα να τη σέρνει και να ξεφωνάει και να χτυπιέται, που θα είχαμε την πατρίδα της για πάντα και αποχαιρέτα του έφτανα τον τάφο. Και μια χάρισε τους από το καινούργιο άντρα της. Να θάψει το παιδί του γιου σου που το σκότωσαν οι αργίτες και στα δικά σου χέρια να το δώσω. Κι όσο μπορείς την τωρινή κατάδια σου να το νεκροστολίσεις με λουλούδια. Κι άμα νεκροστολίσεις το παιδί και εμείς του παραδώσουμε, στα γρήγορα σηκώνουμε την Άγια να φύγουμε. Κάνε λοιπόν το χρέος σου βιαστικά, κι εγώ σε έχω απαλλάξει από έναν κόπο. Περνώντας στο σκαμάδι το ποτάμι, τόλμησα το παιδί και του καθάρισα τις πληγές του από τα αίματα. Και τώρα φεύγω και πάω το λάδι του να σκάψω. Και αν σύντομα τελειώσουν οι δυο μας, θα σαν πάρουμε ευθύς για την Ελλάδα. Αφήστε την τιμημένη ασπίδα των χώρα του χάμου. Όπως ο φλίπερον το ολοκύλωμα κρυφανοπιστών. Και εσείς αργίτες, δυνατά κοντάρια και αδύνατα μυαλά, τι φοβηθήκατε ένα μωρό παιδί και τόσο απάνθρωπα το λιώσετε. Λοιπόν, δεν είστε τίποτα. Ντροπή σας να φοβάστε τη σκιά σας. Σκληρός ο θάνατός σου. Με πόση αγάπη η μάνα σου τα χτένισε τα μαλλιά και γλυκά σου τα φιλούσε. Και τώρα το σπασμένο καυκαλό σου προβάλλει ο χάρος και γελάει. Φύγει. Στο ματάκι μου εσύ γλυκομίλη. Έκλεισες πια. Και ψέματα όσα μου λείπεις στο κρεβάτι μου πέφτοντας. Θα κόψω από τα μαλλιά μου ένα κλουκάμι που πεθάνεις και τραγουδιστάρω στον τάφο σου θα φέρω να σε κλάψω. Και τώρα εγώ, χωρίς πατρίδα και παιδιά, σένα τον γιο τον άμμο σε θάβω. Και τι θα γράψω στον κουργό του πλάτη. Εν θα με κοίται ένα μωρό. Οι αργίτες το σκοτώσαν γιατί το φοβηθήκαν. Τη μεγάλη ντροπή για την Ελλάδα. Αλλά να τον πατέρα σου δεν έχεις κληρονομιά σου τίποτα. Όπως θα έχεις την τοξασμένη την ασπίδα του στον τάφο. Από ό,τι μας απόμεινε τρεχάτε, φέρτε με να στολίσω τα διοκτώμα. Νάτος, έρχονται και κρατούν στα χέρια ό,τι απόμεινε από το κούστο της πατρίδας για να προσχώρει του παιδιού. Χρυσό, αυτά μπορεί να σου προσφέρει η μάνα του παλιού σου γιος. Αυτά μονάχα το στολίδι απόμειναν, γιατί όλα σου τα πήρε η Θεονίσητη Ελένη, τη ζωή σου και το σπίτι σου. Την καρδιά μου πληγώνει τα λόγια σου. Κι εμείς την ετώτα σιγά που προσμένουμε. Κι όχι θα σου φορέμενε στο γάμο. Όταν θα παντρευόσουν την πρώτη κοπέλα της Ασίας, μ' αυτά σκεπάζω το νεκρό σου κορμί. Κλάψε, κυρά, κλάψε. Ελπίδα μου, Κλάψε. σπαράζω. Κάρα,
τούτες οι φλόγες των δέντρων που κινούνται πάνω στο καστέλι της Τρίας. Τι καινούριο κακό να μιλάνε. Άντρες,
που πήρατε την εντολή να γράψετε την τρία, τι κάθεστε με τα βαθιά στο χέρι. Και εσείς, μόλις σας πω να είστε έτοιμες να πείτε στα καράβια και το καλό ταξίδι. Και εσύ, κυρά, να ακολουθήσεις του νησιά τους στρατιώτες, να σε πάρεις στον βασιλιά του σκλάβου ζωής. Φεύγω. Τρία μου πάει και το όνομά σου. Και έγεσαι τώρα και τραβάνε μας σκλάβες στα ξένα. Αθάνατοι Θεοί, τι σας φωνάζω ανώφελα, και πριν που συχνά σας καλούσα δεν μ' ακούατε. Εμπρός, πάμε να πέσω στη φωτιά. Μαζί με την πατρίδα να καώ. Σαν λευσονούστης, πιάστε την. Σεισμός πολύς. Δεν κρεμίζεται το κάστρο. Αρχίζει την πορεία του στις πλατιές του Κατάμου. Φωτιά πατρίδα, καστάνισε σπαρτά, για τον εχθρό να πούμε. Καπνός είναι η κανόνα και να φύγα. Όλα θα σας δώσω μας, με σίδερο, φωτιά και μίσος. Τίποτα δεν έμεινε από την πόλη μας. Πολλά ανακάρβουνα, φωτιά και στάχτη. Σε λίγο θα χαθεί και η θύμησή της. Και η θύμηση δική μας θα χαθεί. Τίποτα. Τίποτα πια. Ούτε σημάδια από εμάς δεν θα απομείνουν. Σας τρελάνε.